Το θεραπευτικό τοπίο του διαβήτη αλλάζει γρήγορα και δυναμικά με καινοτόμες εφαρμογές και νέες τεχνολογίες. Το μέλλον πάντα γοητεύει, ωστόσο το παρόν αφήνει ακόμη ανεκπλήρωτες πολλές θεραπευτικές ανάγκες. Σε ένα μεγάλο ποσοστό ο διαβήτης παραμένει αρρύθμιστος, επιτίθεται ύπουλα και αμήλικτα σε μικρά και μεγάλα εγγεία και σε ιστούς, αφήνει επάνω ανεξίτηλα τα αποτυπώματά του, τα οποία στην ιατρική λέγονται διαβητικές επιπλοκές. Κυριότερες είναι τα καρδιαγγειακά επεισόδια, η διαβητική νεφροπάθεια, αμφιβληστροειδοπάθεια και νευροπάθεια. Οι στατιστικές μας πονάνε, αλλά ταυτόχρονα μας αφυπνίζουν. Αυθονεί στην εποχή μας η ενημέρωση, αλλά υστερεί η δράση. Πολλοί επισκέπτονται το διαδίκτυο συχνότατα, αλλά σπανιότατα ένα διαβητολογικό ιατρείο για να πάρουν υπεύθυνη και εξατομικευμένη θεραπεία. Αφήνουν για το μέλλον, αναβάλουν επαόριστον την δίαιτα, την άσκηση και τις νέες θεραπείες, ζουν για το μέλλον και απέχουν από το παρόν. Το Ιατρικό Διαβαλκανικό Κέντρο εδώ και 16 χρόνια αντιμετωπίζει το διαβήτη και τις επιπλοκές του πολυεπίπεδα, υπεύθυνα και αποτελεσματικά με την αρμονική συνεργασία εμπειρών και κορυφαίων γιατρών διαφόρων ειδικοτήτων. Το νέο ιατρείο διαβήτη και διαβητικού ποδιού αποτελεί τη συνέχεια, την επέκταση και την αναβάθμιση αυτής της παράδοσης. Φιλοδοξεί να αντιμετωπίσει ολιστικά όλα τα άτομα με διαβήτη και επιπλέον να προσφέρει εξειδικευμένες υπηρεσίες στην πρόληψη και θεραπεία των διαβητικών ελκών. Προσπαθούμε να εντοπίσουμε και να προστατεύσουμε όλα τα άτομα που διατρέχουν αυξημένο κίνδυνο για επιπλοκές και ιδιαίτερα για διαβητικά έλκη. Πώς γίνεται αυτή η εντόπιση? Με το ιστορικό, με εξονυχιστική κλινική εξέταση από την κορυφή μέχρι τα νύχια και με ειδικό εργαστηριακό έλεγχο. Αναζητούμε την περιφερική νευροπάθεια, την περιφερική αγγιοπάθεια ή το συνδυασμό τους που είναι ακόμη πιο επικίνδυνος. Στην περίπτωση αυτή, ένας μικροτραυματισμός ή ένα μικρό έγκαυμα μπορεί να πυροδοτήσει μία αλυσιδωτή αντίδραση και να απειλήσει ακόμη και την ακεραιότητα ολόκληρου του ποδιού. Ιδιαίτερα ευάλωτοι είναι όσοι έχουν μεγάλη πορεία αρρύθμιστου διαβήτη, όσοι έχουν ασταθή ρύθμιση, κυρίως όσοι είναι καπνιστές και όσοι έχουν υπέρταση, αυξημένη χολυστερίνη και τριγλικερίδια ή κάποια δυσμορφία και δομική αλλίωση στο πόδι. Το διαβητικό πόδι συνυπάρχει κατά κανόνα με άλλες επιπλοκές. Είναι, θα λέγαμε απλά, η ορατή κορυφή του παγόβουνου, όμως οφείλουμε να κοιτάζουμε κάτω από την επιφάνεια και να το αντιμετωπίζουμε σε βάθος. Τα τοπικά μέτρα, όσο και αν είναι σύγχρονα και αποτελεσματικά, δεν αρκούν πάντα. Χρειάζονται και τα γενικά μέτρα και αυτά είναι η άριστη γλυκαιμική ρύθμιση, η ικανοποιητική αιματική άρδευση, αυτό μπορεί να απαιτεί κάποια αγγιοπλαστική για παράδειγμα, η μηχανική αποφόρτιση του ποδιού, καθώς και η καταπολέμηση της φλεγμονής. Για την ιδανική ρύθμιση του διαβήτη υπάρχουν πολλά διαθέσιμα μέσα, εξαιρετικά σύγχρονα αντιδιαβητικά φάρμακα που δεν προκαλούν υπογλυκαιμίες, νέες βασικές ινσουλίνες που καλύπτουν όλο το 24ωρο, νέες γευματικές ινσουλίνες και νέες ενέσιμες θεραπείες που δεν είναι ινσουλίνη, αλλά μιμούνται το φαινόμενο ινκρετίνης. Δεν μας απασχολεί όμως μόνον η γλυκόζη. Μας ενδιαφέρει κάθε άλλος παράγοντας κινδύνου, ο συνολικός καρδιαγγειακός κίνδυνος, γιατί δεν είναι μόνον η γλυκόζη που μας προβληματίζει. Για να αντιμετωπίσουμε τον κίνδυνο αυτό, χρησιμοποιούμε σύγχρονα αντιπερτασικά φάρμακα, υπολιπιδεμικά και αντιπικτικά. Η επιλογή θεραπείας είναι απόλυτα εξατομικευμένη. Είναι δηλαδή κομμένη και ραμμένη στα μέτρα κάθε διαβητικού ατόμου με σεβασμό στις ανάγκες, στις προτιμήσεις και στη μοναδικότητά του. Ζούμε στον αστερισμό των βλαστοκυτάρων, των γονιδιακών θεραπείων, της νανοτεχνολογίας και βιοτεχνολογίας, της νευροενδοκρινολογίας, της σύγχρονης ιατρικής πληροφορικής και της αναγεννητικής ιατρικής που όλα τα βλέπει εφικτά. Διατηρούμε και το βλέμμα και το πνεύμα ανοιχτό σε κάθε καινούριο επίτευγμα. Εστιάζουμε όμως στον ασθενή που μας κοιτάζει στα μάτια ζητώντας ρεαλιστικές
και έντιμες λύσεις.